Φάτο ρε Λιάκο, φάτο. Μπράβο, μπράβο. Τσάρα, πολύ ωραία. Πάμε καλού, πάμε. Μπράβο ρε Τζονάς, μπράβο με αυτό του μας έκανε 100%, το 50. Δεν τα έβαζες άλλο μαλάκα, θες να βάλεις αυτό. Πάμε Λιάκο, πάμε Λιάκο. Όχι! Μαλάκα. Έλεξε κόλλα. Εγώ δεν βαράω. Ο Τζορτζίδης δεν βαράς, άμα έρθεις ένας θα κάνεις. Όχι, εγώ δεν βαρώ, Όχι, 5 βαράνε, μόνο 5. Μαλάκα 4, τώρα άλλος επόμενος ήσαν ο Λιάκος. Σουτάρετε και σπάστε τα δοκάρια. Ήθελες και δυνατό μαλάκα. Πάμε Λιάκο! Πάμε Λιάκο! Έλα Λιάκο! Δεν θα πιεις καφέ Λιάκο! Πάτα ρε μαλάκα! Έλα μπράβο το λέει, πάμε! Περίμενε, εγώ να σε καρφώσω. Α, τελείωσα.